πανάρχαια χειρουργία 3.500 ετών. Είναι δυνατόν? Κι όμως είναι δυνατόν που στο Ισραήλ. Μόνο στο Ισραήλ? Όχι μόνο στο Ισραήλ, και αυτό διότι πριν από λίγα χρόνια αρχαιολόγοι είχαν βρει ακριβώς το ίδιο έβριμα που στο αρχαίο Ήλιον, δηλαδή στο μέρος όπου έγινε ο λεγόμενος Τροϊκός πόλεμος που τόσο γλαφυρά μας περιέγραψε ο Όμηρος. Την καλησπέρα μου σε όλους και καλώς ήρθατε στο κανάλι της Θετικής Δοπαμίνης. Για όσους είστε πρώτη φορά στο κανάλι και δεν με ξέρετε, είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης. Κάνω βίντεο σχετικά με την αρχαιολογία, την ιστορία, την αρχαία Ελλάδα, εννοείται την αρχαία ελληνική γλώσσα, αλλά και την υγεία και την επικαιρότητα. Οπότε όσοι ενδιαφέρεστε για κάποιο από όλα αυτά τα θέματα ή και για όλα, εννοείται, κάντε εγγραφή, χτυπήστε καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις έγκαιρα. Λοιπόν, τι έχουμε στα χέρια μας σήμερα? Έχουμε ένα άρθρο από το NGR, αλλά έχει ανέβει και σε πάρα πολλές άλλες ιστοσελίδες και φυσικά και στις εφημερίδες. Έχουμε μια πίστευτη ανακάλυψη η οποία έγινε στην περιοχή Τελ Μεγκίντο στο Ισραήλ. Θα σας δείξω λίγο και τη φωτογραφία. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ η απεικόνηση, η οποία δείχνει ένα είδος τρυπανισμού κρανίου, και πιο αναλυτικά θα δούμε τώρα τι συμπέραναν οι ερευνητές από πανεπιστήμια και φυσικά από αρχαιολογικές ανασκαφές Ισραήλ και Αμερικής, καθώς επίσης και από την Αυστρία. Πάμε λοιπόν. Λέει το άρθρο: ερευνητές από τις Ηνωμένες Πολιτείες, το Ισραήλ και την Αυστρία, με επικεφαλής την Ρέιτσελ Κάλισερ του Αρχαιολογικού Ινστιτούτου Γιουκόφσκι του Αμερικανικού Πανεπιστημίου Μπράουν και του καθηγητή Ισραήλ Φίνκελστάιν, δεν χρειάζεται νομίζω συστάσεις, διευθυντή της Σχολής Αρχαιολογίας του Πανεπιστημίου της Χάιφα, οι οποίοι έκαναν την σχετική δημοσίευση στο περιοδικό PLOS ONE, ανέλυσαν 2 σκελετούς που είχαν βρεθεί το 16 σε έναν τάφο της ύστερης εποχής του Χαλκού στην πόλη Τελ Μεγκίντο, μία από τις πλουσιότερες και πιο κοσμοπολίτικες στην περιοχή ήδη από τον 19ο αιώνα. Εμένα μου κέντρισε κατευθείαν, ξέρετε, το ενδιαφέρον και το έβριμα φυσικά, αλλά και η περιοχή, ειδικά όμως η περιοχή, γιατί βρίσκεται ακριβώς κάτω από την Ασία. Βασικά όχι Ασία, συγγνώμη, βρίσκεται ακριβώς κάτω από την Μικρά Ασία και ακριβώς κάτω από το Ήλιον, βέβαια πολύ πιο χαμηλά εννοείται, αλλά μου κάνει εντύπωση ότι χρονολογικά αυτές οι δύο, η μία δηλαδή στο Ήλιον, η οποία είναι περίπου από το 1800 π.Χ. και αυτή η οποία είναι μόλις 1-2 αιώνες αργότερα, είναι πάρα πολύ κοντά χρονολογικά. Τώρα πάμε να δούμε αυτήν την πόλη, η οποία είναι η Τελ Μεγκίντο. Ακούγεται λίγο παράξενα, σαν να σας έρχεται κάτι στο μυαλό, έτσι. Θα καταλάβετε όμως αμέσως για ποιο λόγο. Μεγιδό Αρμαγεδόν. Τελ Μεγκίντο. Εντάξει, Τελ Μεγκίντο, Μεγιδό Αρμαγεδόν. Όλα έχουν συνάφεια και σχέση. Πάμε. Η Μεγιδό ήταν αρχαία πόλη του Ισραήλ, Wikipedia, η οποία δέσποζε στο πέρασμα μεταξύ των λόφων της οροσειράς του Καρμίλου. Το βιβλίο της Αποκάλυψης αναφέρει μια αποκαλυπτική μάχη στον Αρμαγεδόν, ένα όνομα από την ελληνιστική κοινή που προέρχεται από το εβραϊκό Χαρ Μεγκίντο, όπου Μεγκίντο, έτσι, η περιοχή, και Χαρ σημαίνει όρος, Χαρ αρ όρος, που σημαίνει όρος της Μεγιδό. Αρμαγεδόν έχει γίνει συνώνυμο για το τέλος του κόσμου. Βέβαια, δεν χρειάζεται ούτε να αγχώνεστε ούτε να φοβάστε, δεν πρόκειται να γίνει ποτέ κανένας Αρμαγεδόνας πάνω στον κόσμο μας, τουλάχιστον όχι έτσι όπως μας τον έχουν περιγράψει οι βιβλικοί προφήτες, οι οποίοι της Παλαιάς Διαθήκης τουλάχιστον, έτσι, οι οποίοι έβλεπαν φαντάσματα, κατά τη δική μου γνώμη. Αρμαγεδόνες έχουν γίνει πάρα πολλές φορές πάνω στη γη και το ξέρουμε όλοι, από μετεωρίτες οι οποίοι έχουν ξεπαστρέψει τη ζωή όπως την ξέραμε ή όπως υπήρχε, πλην όμως ακριβώς το ανάποδο έχει συμβεί. Δηλαδή έχουν γεννήσει νέες μορφές ζωής αυτές όλες οι, θα έλεγα, οι συντέλειες του κόσμου. Εντάξει, οπότε μην πτωείστε καθόλου. Πάμε. Η Μεγιδό ήταν γνωστή, εδώ θέλω να έχω την προσοχή σας, γιατί
αυτό που θα σας διαβάσω τώρα θα σας κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, είμαι σίγουρος, και θα σας αρέσει και θα σας εντυπωσιάσει και νομίζω ότι θα σας δημιουργήσει πάρα πολλά ερωτηματικά για το μέλλον. Ερωτηματικά που είμαι σίγουρος ότι κάποια στιγμή οι αρχαιολόγοι θα τα απαντήσουν. Γι' αυτό εγγραφή στο κανάλι, το καμπανάκι, για να δούμε τι θα πούμε στο μέλλον. Και τι λέω. Δείτε λίγο. Η Μεγιδό, αυτή η πόλη, ήταν γνωστή στην ακαδική γλώσσα που χρησιμοποιούνταν στην Ασσυρία ως Μαγκιντού. Όσο θα λέω τις λέξεις, πιστεύω ότι όλους σας κάποια στιγμή θα σας έρθει κάποια άλλη ελληνική λέξη που μοιάζει πάρα πολύ. Θέλω να μου την γράψετε μετά, μόλις θα έχετε τελειώσει με το βίντεο, κάτω στα σχόλια ποια είναι αυτή η λέξη που σας έρχεται στο μυαλό. Λοιπόν, στα ακαδικά λοιπόν, έτσι, αυτή η πόλη η Μεγιδό ονομαζόταν Μαγκιντού ή Μαγκαντού, στα Αιγυπτιακά ως Μακέτη, Μακιτού και Μακεντό. Καλά ακούσατε, Μακεντό. Στις επιστολές της Αμάρνα ως Μάγκιντα και Μάκιντα, στα ελληνικά κατά τη μετάφραση των Εβδομήκοντα ως Μεγιδό ή Μαγεδόν. Μαγεδόν. Και στα λατινικά στην Βουλγάτα ως Μάγκεντο. Δεν θα σας πω τίποτα. Θα το αφήσω καθαρά πάνω σας και περιμένω να μου σχολιάσετε μετά κάτω από την περιγραφή στα σχόλια. Οπότε στο μέλλον θα μιλήσουμε και για τους Ισραηλίτες και για τον Αρμαγεδόνα. Γι' αυτό, όπως σας είπα και πριν, κάντε εγγραφή όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι και οι συνδρομητές χτυπήστε απλά το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για όλα τα νέα βίντεο. Τώρα, πάμε να δούμε τι αποκάλυψε αυτή η απίστευτη ανακάλυψη. Η ανάλυση του DNA έδειξε ότι επρόκειτο για δύο αδέλφια. Λοιπόν, οι σκελετοί είναι από δύο αδέλφια. Η περαιτέρω εξέταση του σκελετού αποκάλυψε ότι και οι δύο έπασχαν πιθανόν λόγω γενετικής προδιάθεσης από σοβαρές χρόνιες λιμώδεις ασθένειες. Π.χ. λέπρα ή φυματίωση, οι οποίες ασθένειες είχαν καταστρέψει μερικά από τα οστά τους. Ο νεότερος αδελφός πέθανε λίγο μετά τα 20, μεταξύ 1550 και 1450 π.Χ. κατά προσέγγιση, δηλαδή περίπου 250 με 300 χρόνια μετά από το έβριμα που έχουμε στο ήλιον της Τρίας. Ενώ ο μεγαλύτερος μεταξύ 21 έως 46 ετών λίγα χρόνια αργότερα. Στον τάφο τους βρέθηκαν εκλεπτισμένα, προσέξτε, πάρτε ανάσες, κυπριακά κεραμικά αγγεία. Το ακούσατε? Γι' αυτό σας είπα να είστε λίγο επιφυλακτικοί. Ναι μεν λέμε από Ισραηλινούς αρχαιολόγους στο σημερινό Ισραήλ, έτσι, και παλιά κατοικούσαν, λέει, εκεί οι Χανανίτες, οι πρόγονοι των Φινίκων, αλλά θα σας πρότεινα για αυτούς τους λαούς συγκεκριμένα να κρατάτε μικρό καλάθι για το μέλλον. Μικρό καλάθι. Πότε δεν ξέρετε τι θα βρείτε μπροστά σας και τι θα βρούμε εμείς μπροστά μας, ειδικά όσο ο θετικός τα ψαχουλεύει όλα αυτά συνεχώς. Λοιπόν, τι σας έλεγα? Βρέθηκαν λοιπόν εκλεπτισμένα κυπριακά κεραμικά αγγεία. Αυτό δείχνει λοιπόν ότι μιλάμε για στάτους και άλλα υψηλής ποιότητας αντικείμενα που μαρτυρούν ότι οι νεκροί είχαν ανώτερη κοινωνική θέση, ενώ δεν αποκλείεται να ήσαν μέλη της βασιλικής οικογένειας. Προσέξτε, όλα καλά μέχρι εδώ, το άρθρο τα πάει πάρα πολύ καλά, τα λέει πάρα πολύ ωραία, όμως δεν έδωσαν καθόλου βάση οι αρχαιολόγοι. Εγώ όμως δίνω, με ξέρετε εμένα, εγώ έχω ένα βίτσιο. Δεν έδωσαν όμως καθόλου βάση στην λεπτομέρεια αυτήν ότι βρέθηκε ένα κυπριακό κεραμικό αγγείο. Θα ήθελα φυσικά πάρα πολύ αυτό να το αναλύσουμε και στο μέλλον σε άλλο βίντεο, έτσι, γιατί πιστεύω ότι επιδέχεται ενός ακόμα βίντεο για ανάλυση, αλλά σκεφτείτε λιγάκι. Προχαναναίοι, Κανανίτες, έχουν επαφή με τους Κύπριους. Υπάρχουν λοιπόν πάρα πολλοί αρχαιολόγοι οι οποίοι υποστηρίζουν
ότι όχι απλά μόνο αυτοί οι δύο οι λαοί, οι Χαναναίοι δηλαδή, οι Φοίνικες και οι Κύπροι ήταν κοντά, αλλά ήταν πάρα πολύ κοντά. Και αν πιστεύετε ότι αυτοί όλοι ήταν μόνο μεταξύ τους συγγενείς, νομίζω ότι κάνουμε λάθος. Καθώς πιστεύω ότι πρέπει να είχαν ακόμα ένα, τουλάχιστον ένα, αν όχι δύο, συγγενικά τους φύλλα, παύλα, ξαδελφάκια, εδώ στον ελληνικό χώρο. Ποια ήταν αυτά? Περιμένω να μου το γράψετε κάτω στα σχόλια, καθώς μερικοί είναι πιο έξυπνοι από μένα και ξέρουν πιο καλά από μένα ιστορία και αρχαιολογία. Ας τους αφήσουμε λοιπόν αυτούς να γράψουν από κάτω στα σχόλια. Εγώ σας δίνω τυράκια, σας δίνω μπόλικη τροφή και εσείς φυσικά συμπληρώνετε από δίπλα το puzzle. Έτσι, εγώ το μόνο που έχω να σας πω είναι ότι αυτό το κυπριακό κεραμικό που βρέθηκε δεν είναι καθόλου τυχαίο το ότι βρέθηκε εκεί. Δείτε που είναι Κύπρος, δείτε που είναι και αυτή και θα καταλάβετε ότι υπήρχε και εμπόριο και συνάφεια και σχέσεις μεταξύ αυτών των λαών και το κυριότερο, έτσι, κάτι που τους ξεφεύγει, ότι οι άνθρωποι εννοείται της Κύπρου ταξίδευαν εκείνη την εποχή. Απίστευτο, εννοείται πως ταξίδευαν, ήδη από το 1700 π.Χ. έτσι, τουλάχιστον. Τώρα το πόσο πίσω πηγαίνει δεν το ξέρουμε. Συνεχίζω. Από τον μεγαλύτερο αδερφό είχε αφαιρεθεί ένα τετραγωνισμένο κομμάτι, αυτό που βλέπετε στην οθόνη σας, μήκους περίπου 3 εκατοστών από το μπροστινό μέρος του κρανίου του και κάτι που εκτιμάται ότι έγινε λίγες ημέρες ή και ώρες πριν τον θάνατό του. Σε λίγο θα δούμε και το γιατί. Η υπόθεση των ερευνητών είναι ότι επρόκειτο για ιατρική επέμβαση τρυπανισμού με κάποιο αιχμηρό όργανο με στόχο τη θεραπεία του ασθενούς από τα σοβαρά προβλήματα από τα οποία έπασχε. Δηλαδή τι? Ανοίγαν το κρανίο του και ευελπιστώντας ότι θα μπορέσουν να αποκαταστήσουν μερικώς μια βλάβη που έχει γίνει στο σώμα του, έκαναν αυτήν την τομή, πλην όμως απέτυχαν. Τουλάχιστον έτσι γράφει και το αμερικάνικο το άρθρο που διάβασα, ότι δηλαδή το χειρουργείο αυτό είχε αποτύχει. Έτσι. Λοιπόν, το σύνολο των στοιχείων παραπέμπουν ότι επρόκειτο για ένα άτομο που ήταν άρρωστο για μακρά χρονική περίοδο, συνεπώς ίσως του έκαναν κάποιο είδους επέμβαση ή μια απόπειρα σωτηρίας για την ζωή του, σωτηρίας για την ζωή του διαδικασίας, ανέφερε η Κάλισερ. Έχουμε ενδείξεις ότι ο τρυπανισμός ήταν μια εξαπλωμένη μορφή χειρουργικής εδώ και χιλιάδες χρόνια. Βλέπετε? Αυτό που σας έλεγα πριν για το Ήλιον, για την Τροάδα δηλαδή, δεν είναι τυχαίο. Όλοι αυτοί οι λαοί είχαν και επικοινωνία και είχαν και γιατρούς οι οποίοι εφάρμοζαν ένα είδος ακόμα και πρωτόγονης, ας την πούμε, χειρουργικής πριν από εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια. Όταν λέω χιλιάδες εννοώ, δηλαδή πριν από χιλιάδες χρόνια. Τώρα πόσα χιλιάδες χρόνια είναι κάτι που δεν το ξέρουμε. Συνεχίζουμε. Αλλά στην Εγγύης Ανατολή δεν τη βλέπουμε τόσο συχνά σαν εφαρμογή. Έχουν βρεθεί μονάχα καμιά δεκαριά περιπτώσεις τρυπανισμού σε όλη την περιοχή, πρόσθεσε η Κάλισερ. Ενδείξεις τρυπανισμού κρανίου έχουν βρεθεί αρκετές άλλες, ακόμα και αρχαιότερες, που στη Νότια Αμερική, στην Αφρική, και εγώ θα προσθέσω ότι βρέθηκαν και στην Κίνα, και μάλιστα τρυπανισμοί σε κεφάλια από μούμιες. Ναι, σας είχα πει στο προηγούμενο βίντεο που κάναμε για τον Αγαμέμνονα ότι και οι Κινέζοι είχαν μούμιες, και όχι μόνο μούμιες αλλά και τρυπανισμό έκαναν. Βλέπετε ότι υπάρχει ένα παγκόσμιο δίκτυο παρόμοιας τεχνολογίας. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, όλα αυτά σε επόμενα επεισόδια. Τώρα, για ποιο λόγο έκαναν αυτές τις επεμβάσεις? Πιστεύετε ότι γενικά αποτελούσαν απόπειρες διαφόρων αρχαίων πολιτισμών για θεραπεία κάποιων παθήσεων? Θα πρέπει να βρισκόσουν σε πολύ άσχημη θέση και κατάσταση για να φτάσει στο σημείο να σου ανοίξουν μια τρύπα στο κεφάλι, είπε η Κάλισερ, και νομίζω ότι έχει απόλυτο δίκιο σε αυτό το πράγμα. Γιατί όμως? Κάτι που θα ήθελα να προσθέσω εγώ, και είναι η δικιά μου σκέψη, είναι ότι οι άνθρωποι εκείνης της εποχής μπορεί, λέω τώρα εγώ, εικάζω, εκτός από αυτό,
να ήθελαν να ανοίξουν το κεφάλι του ανθρώπου ο οποίος ήταν ετοιμοθάνατος, πιστεύοντας, δηλαδή ετοιμοθάνατος και υπέφερε, έτσι. Λοιπόν, πιστεύοντας ότι έτσι θα φύγει πιο γρήγορα η ψυχή του από το σώμα του, χωρίς να χρειαστεί να τον φωνεύσουν οι ίδιοι και χωρίς φυσικά να συνεχίσει να ταλαιπωρείται ο άρρωστος αν πονούσε για μεγάλο χρονικό διάστημα και φυσικά υπέφερε. Δηλαδή, ναι μεν δεν ήθελαν να τον φωνεύσουν, παύλα να τον σκοτώσουν, να πάρουν δηλαδή αμαρτία στο λαιμό τους, να κάνουν δηλαδή ένα είδος ευθανασίας, αλλά από την άλλη ενδεχομένως να ήταν μία από τις πρώτες απόπειρες που έκαναν οι άνθρωποι να καταλάβουν πώς λειτουργεί η ψυχή, πώς λειτουργεί ο θάνατος, πώς σχετίζεται ενδεχομένως ο εγκέφαλος και το κρανίο με αυτήν την φυσική διαδικασία. Λέω τώρα εγώ, έτσι, αυτό είναι μια δική μου εικασία, την οποία πιστεύω ότι ο κάθε ένας θα μπορούσε να την κάνει για εκείνη την αρχαία εποχή. Λοιπόν, περιμένω φυσικά, εννοείται, να μου γράψετε κι εσείς κάτω στα σχόλια την δικιά σας άποψη και γνώμη, γιατί πιστεύω ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη αξία να δούμε τι ακριβώς ήταν αυτό. Τώρα, πριν κλείσω, στο πνεύμα του σημερινού του βίντεο, αλλά και στο πνεύμα των top βίντεο που κάνουν αυτή τη στιγμή trending στο κανάλι, πάμε λίγο να δούμε τι βίντεο έχω να σας προτείνω. Νούμερο 1 φυσικά, παιδιά, εξακολουθεί να είναι αυτό και νομίζω πως θα είναι για πάρα πολύ καιρό. Λοιπόν, είναι τα ερωτήματα που ισοπεδώνουν την Ανάσταση του Ιησού. 6.272 προβολές τις τελευταίες 2 ημέρες. Σας το είχα πει, αυτό συνεχίζει και βαράει στο κεφάλι. Ποιοι εξαφανίζουν την αληθινή μας ιστορία. Είναι ένα βίντεο το οποίο, παρόλο που ανέβηκε 1 Νοεμβρίου, εξακολουθεί, παιδιά, και κάνει σχεδόν 2.000 προβολές το διήμερο, που σημαίνει ότι οι άνθρωποι που το βλέπουν ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι αυτά που ακούν είναι πάρα πολύ σημαντικά. Τρίτο, το αρχαιότερο ιερό της Ευρώπης βρίσκεται στις Κυκλάδες. Δείτε πότε ανέβηκε, 2 Νοεμβρίου το 2020. Καμάρι, είναι ένα από τα πρώτα μου βίντεο, αν όχι το πρώτο, νομίζω ένα από τα πρώτα βίντεο που είχα ανεβάσει στο κανάλι, και φυσικά αναφέρομαι στο νησί της Κέρου και του Δασκαλιού, που βρέθηκε το αρχαιότερο ιερό της Ευρώπης και μέχρι σήμερα δεν έχει αλλάξει τίποτα απολύτως. Το προτείνω με κλειστά μάτια. Ένα βίντεο περίπου 12 λεπτών, μικρό, εύπεπτο. Και 3+1, εννοείται, νούμερο 4, θα σας σοκάρει η αλήθεια για την μούμια των Μυκηνών. Επίσης ένα βίντεο που το παρακολουθούν πάνω από 5.000 άτομα το τελευταίο διήμερο. Αυτά, παιδιά, από μένα. Εγγραφή στο κανάλι, κοινοποιήστε το σημερινό το βίντεο αν σας άρεσε. Εμένα προσωπικά με εντυπωσίασε, και από εκεί και πέρα καυτό, πολύ καυτό πουσουκού έχουμε να κάνουμε αύριο Παρασκευή 22 και 30 ένα βίντεο για τους δολοφόνους της αρχαίας Ελλάδας, ένας εμφύλιος που διαρκεί 1700 χρόνια. Ξέρετε όλοι ποιοι είναι αυτοί. Το Σάββατο θα κάνουμε για το χάραγμα. Δεν θα είναι όμως το χάραγμα, σε εισαγωγικά το λέω, το χριστιανικό. Θα είναι το χάραγμα που θα εφαρμόσουν παγκοσμίως, και πώς θα το εφαρμόσουν θα δείτε τι έχω να σας πω. Και φυσικά και την Κυριακή θα ανέβει ακόμα ένα απίστευτα κορυφαίο βίντεο για την κορυφαία αρχαιολογική ανακάλυψη που αφορά την Ελλάδα τον 21ο αιώνα. Ποια είναι αυτή? Κάποιοι μου είπαν πως είναι ο τάφος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Δυστυχώς δεν έχει βρεθεί ακόμα ο τάφος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ελπίζουμε να βρεθεί. Μέχρι τότε όμως έχουμε στα χέρια μας, για τώρα μιλάμε, την μεγαλύτερη αρχαιολογική ανακάλυψη του 21ου αιώνα. Ποια είναι αυτή? Θα το μάθετε την Κυριακή στις 22 και 30 στη Θετική Ντοπαμίνη. Οπότε θα πάτε στην αρχική σελίδα του καναλιού, στην αρχική σελίδα, και εκεί πέρα υπάρχει όλη η σειρά των βίντεο που θα ανέβουν. Αυτά, παιδιά, από μένα. Να είστε όλοι καλά. Σας εύχομαι ένα καλό βράδυ. Καληνύχτα.